Με πολιτικές κουβέντες συνεχίζουμε, καλωσορίζοντας εδώ στο στούντιο του 984 την κυρία Κορνηλία Μακρύ Μελισσανάκη, η οποία είναι υποψήφια βουλευτής με το ΣΥΡΙΖΑ. Καλημέρα σας, κυρία Μακρύ. Καλημέρα και σε εσάς και στους ακροατές σας. Και τον κύριο Μιχάλη Κριτσοτάκη, ο οποίος είναι υποψήφιος βουλευτής με το Μέρα 25. Καλημέρα, κύριε Κριτσοτάκη. Καλημέρα σας, καλημέρα και στους ακροατές μας. Βέβαια, εκείνο το οποίο επικρατεί ως θέμα και φαντάζομαι το καταλαβαίνετε και οι δύο, είναι οι εκλογές στην Τουρκία, είναι ο δεύτερος γύρος που έχουν μπροστά τους και αν δεν είναι ο δεύτερος γύρος που είναι μπροστά τους, εμείς πώς θα ήμασταν καλύτερα με τον έναν ή με τον άλλον, τι είναι αυτό το οποίο φοβόμαστε, τι είναι αυτό το οποίο κρατάμε ως σταθερή γραμμή και πώς συνεχίζουμε με έναν από τους δύο διεκδικητές. Να ξεκινήσω από εσάς, κυρία Μακρύ. Μάλιστα. Να λέγαμε μόνο μια κουβέντα για το εορτολόγιο που είπατε. Παχόμοιος μπορεί να υπάρχει ένας ή δύο στην Κρήτη. Αλλά χτες είχαμε μια γιορτή που είναι το μισό του πληθυσμού, οι γυναίκες δηλαδή, γιατί ήταν η γιορτή της μητέρας. Και θα ήθελα να κάνω μια ευχή που να λέει ότι σε όσους έχουν τη μητέρα τους να τη χαίρονται και να την κάνουν να χαίρεται, και όσους δεν την έχουν να τη θυμούνται. Θα τη θυμάμαι εγώ τη δική μου. Να είστε καλά. Και να συμπληρώσω κι εγώ, αφού αρχίσαμε για τις γυναίκες που είναι η τιμητική μας. Πραγματικά, εκτός από τη γιορτή της μητέρας, να δοθεί και το βήμα στις γυναίκες υποστηρικτικά από το οικογενειακό τους περιβάλλον αλλά και από την πολιτεία, να συμμετέχουν πιο ενεργά στα κοινά, τόσο στην πολιτική όσο και στην κοινωνία, γιατί νομίζω ότι είναι πολύ χρήσιμη η γυναικεία ματιά σε όλα αυτά τα ζητήματα. Νομίζω ότι ανοίξαμε μια πολύ μεγάλη κουβέντα και νομίζω και περνάω ότι αμέσως στην ερώτησή σας. Όχι, άλλο θέλω να πω ότι εκτός χρόνου εκλογών αυτές οι κουβέντες θα πρέπει να γίνονται πολύ πιο συχνά και να είναι πολύ πιο μεγάλες για το ρόλο που έχει ο καθένας από εμάς μέσα στην κοινωνία και ποια είναι η δική του η συνεισφορά, χωρίς ο ένας να υποβαθμίζει τον άλλον. Ο ένας θα πρέπει να έρχεται και να συμπληρώνει τον άλλον, κρίκη αλυσίδας για να μπορέσουμε να προχωρήσουμε. Μην πείτε τίποτα, βλέπω ότι με κοιτάζετε, ναι, κύριε Κριτσοτάκη, μην πείτε τίποτα. Ωραία. Λοιπόν. Εγώ λοιπόν, σε ό,τι αφορά τα ελληνοτουρκικά, θα θέσω τρία πράγματα, τρία σημεία τα οποία νομίζω ότι είναι σημαντικό προς συζήτηση. Το ένα είναι ο ρόλος των δημοσκοπήσεων, να το δούμε λίγο εδώ, τι προέβλεπαν και τι έγινε. Το βάζω έτσι προς προβληματισμό. Και το δεύτερο, σε ό,τι αφορά τη στάση μας σε σχέση με την Τουρκία, νομίζω ότι η πιο συνετή στάση είναι να αφήσουμε τον τουρκικό λαό να αποφασίσει τι θα γίνει στα εσωτερικά του, και αφού αποφασίσει, εμείς να καθορίσουμε τη στάση μας απέναντι στη νέα κυβέρνηση που θα προκύψει. Και το λέω αυτό γιατί για μας νομίζω ότι αυτό που είναι συμφέρον είναι να μετατρέψουμε τα ελληνοτουρκικά σε ευρωτουρκικά. Αυτή τη στιγμή η Τουρκία έχει σοβαρά οικονομικά προβλήματα, η οικονομία της είναι σε πάρα πολύ κακή κατάσταση και έχει και σοβαρά προβλήματα δημοκρατίας στο εσωτερικό της που καλείται να τα λύσει. Εμείς λοιπόν επίσης καίγεται για την ευρωπαϊκή βίζα. Νομίζω ότι εμείς σαν μέλος Ευρωπαϊκής Ένωσης αυτό πρέπει να το εκμεταλλευτούμε και να προσπαθήσουμε τις θέσεις μας, εκεί δηλαδή που έχουμε τις κόκκινες γραμμές για την ΑΟΣ, να τις κάνουμε ευρωπαϊκές θέσεις και αυτό να το χρησιμοποιήσουμε έτσι ώστε αν θέλει να μπει ενταξιακά ή τέλος πάντων να έχει, γιατί εκεί οδηγείται μάλλον η κατάσταση, άλλη οικονομική σχέση με την Ευρώπη, η Τουρκία, να χρησιμοποιήσουμε τις θέσεις μας σαν μοχλό πίεσης, έτσι ώστε να έχουμε μια καλή γειτνίαση με τη γείτονα χώρα. Άσχετα θέλετε να πείτε αν είναι ο ένας διεκδικητής ή ο άλλος στο τιμόνι της χώρας αυτής. Ναι. Σας ρώτησα γιατί πολλοί πιστεύουν ότι, ξέρετε, ο ένας είναι ο λιγότερο κακός από ότι τον άλλον. Μπαίνουν στη μέση διάφορα θέματα. Ήθελα να ακούσω τη δική σας την άποψη και τη δική σας τη θέση. Ναι. Για τα εσωτερικά της Τουρκίας δεν θα πάρω θέση. Γιατί όχι, όχι, για εμάς, ναι, απέναντι όχι, σε εμάς. Αυτό θέλω να σας πω, ότι έχουν διαφορές περισσότερο στα εσωτερικά τους, δηλαδή σε ζητήματα της οικονομίας και δημοκρατισμού, που φαίνεται ότι ο Ερντογάν έχει καταπατήσει βασικές αρχές δημοκρατίας στο εσωτερικό και ζητήματα οικονομίας, αλλά σε ό,τι αφορά τα ελληνοτουρκικά, ο αντίπαλος του Ερντογάν είναι επίσης από το γεωμαλικό χώρο, είναι εθνικιστής, δεν είχαν σοβαρές διαφοροποιήσεις απέναντι στη στάση τους στην Ελλάδα. Οπότε θα ξαναγυρίσω σε αυτό που σας είπα, ότι η πιο συνετή στάση η δική μας θα είναι να περιμένουμε να δούμε την απόφαση του τουρκικού λαού και ανάλογα να επανακαθορίσουμε τη θέση μας.
Κύριε Ριτσοτάκη. Εγώ θα σας πω ότι δεν θα επαναλάβω και θα αναμασίσω ό,τι ακούμε από τις τηλεοράσεις ως εθνική πολιτική, γιατί τα κεντρικά μέσα ενημέρωσης, όπως όλοι παραδέχονται πλέον, δεν είναι κάτι που μπορεί κανείς να το ακούει και να ρυθμίζει τη ζωή του με αυτό, γιατί θα τη χαλάσει, όπως ήδη είναι χαλασμένη. Εγώ θα έλεγα λοιπόν ότι το πρώτο, στην εξωτερική πολιτική δεν μπορούμε να λέμε ότι ο εχθρός του εχθρού μου είναι φίλος μου, γιατί με αυτήν την ευρεία λογική πηγαίνουμε και γι' αυτό δεν έχουμε στην ουσία εξωτερική πολιτική που να είναι υπέρ του λαού, αλλά να εξυπηρετεί τα συμφέροντα εκείνων που διοικούν και τις δύο χώρες, δηλαδή και την Ελλάδα και την Τουρκία, και όχι τους δύο λαούς, τον ελληνικό και τον τουρκικό. Διότι καλό είναι να λέμε τι λένε τα πρωτοσέλιδα, αλλά τότε δεν είμαστε χρήσιμοι, αυτό έχει ήδη υποθεί και έχει γραφτεί. Τι κρύβεται πίσω από αυτό, τι είναι πίσω από αυτό. Θα έλεγα λοιπόν ότι δεν είναι το θέμα οι εξοπλισμοί, μάλλον είναι το θέμα οι εξοπλισμοί. Δηλαδή όλα, ξέρετε, εξαρτούνται από τους S-400, από τους εξοπλισμούς, από τα αεροπλάνα που θα πάρουν ή δεν θα πάρουν, που στο τέλος θα πάρουν όμως οι Τούρκοι. Και εμείς έχουμε μπει σε αυτό το παιχνίδι που είναι ένα ατέρμονο παιχνίδι που δεν πρόκειται ποτέ να τελειώσει. Πάντοτε στο δούλεμα θα είναι οι δύο λαοί και θα πληρώνουν. Να σημειώσω ότι είμαστε η δεύτερη χώρα στον κόσμο στο ποσοστό των εξοπλισμών, όχι στο ποσό φυσικά, γιατί είμαστε μικρή χώρα. Και να σας πω ότι με όλα τούτα κανείς δεν πάει πουθενά. Και μια παρατήρηση, ότι ποιος είναι καλύτερος, ποιος είναι χειρότερος. Δεν συζητάμε για το ποιος είναι καλός και καλύτερος, αλλά συζητάμε ποιος είναι χειρότερος από τους δύο. Και οι δύο λοιπόν είναι εξαρτημένοι, και οι δύο που δίνουν αυτή τη μάχη δεν θα αλλάξουν κάτι προς το καλό του τουρκικού λαού, ούτε φυσικά του ελληνικού. Και να σας πω ότι τι είναι πάνω από όλα στον ευρύτερο ορίζοντα. Έχετε ακούσει ότι όλοι συζητάνε, παρά το ότι πολλοί δεν το παραδέχονται και οι κυρίαρχες πολιτικές δυνάμεις δεν θέλουν να το λένε, ότι θα πάμε σε μια συνεκμετάλλευση, λέει, του Αιγαίου με τους Τούρκους, όπου δεν θα είναι τα συμφέροντα των δύο λαών εκείνο που θα είναι το διακύβευμα, αλλά θα είναι τα συμφέροντα κάποιων άλλων εις βάρος αυτών των δύο λαών. Με αυτήν τη λογική λοιπόν καταλαβαίνετε ότι δεν είναι ένα ντέρμπι ή ένας ποδοσφαιρικός αγώνας που δίνουν δύο μονομάχοι. Αυτό γίνεται και στην Ελλάδα εσωτερικά και στην Τουρκία εσωτερικά, και αυτό παρακολουθούν και οι δύο λαοί. Και δεν μπορούν να καταλάβουν, μα γιατί μας ενδιαφέρει, τι σημαίνει αυτό για μας, ένα πέπλο που συσκοτίζει, ας πούμε, τα πράγματα. Υπάρχει κάτι πρέπει να αλλάξει, όπως πρέπει να αλλάξει στην Ελλάδα, όπως πρέπει να αλλάξει στο πολιτικό σκηνικό, έτσι πρέπει να αλλάξει και εκεί. Ας μην μείνουμε με τα κατεστημένα, πρέπει να σπάσουμε αυγά, γι' αυτό το κεντρικό μας ζήτημα παντού είναι ρήξη. Τι πρέπει λοιπόν να αλλάξει? Ξεκινάω από εσάς, κύριε Κριτσοτάκη, αυτή τη φορά. Θέλετε να πούμε συνολικά για την εξωτερική πολιτική ή για το θέμα της Τουρκίας? Μιλάμε για την Ελλάδα. Τι πρέπει να αλλάξει? Μπήκαμε στο εσωτερικό της χώρας μας. Τι είναι αυτό που εσείς λέτε ότι πρέπει να αλλάξει? Να σας πω. Καταρχήν, βλέπετε ότι είμαστε στην προεκλογική περίοδο και η ατζέντα δυστυχώς δεν είναι με τα θέματα εκείνα που θα έπρεπε να έχουμε. Είμαστε μια χώρα η οποία αυτή τη στιγμή δεν έχει την εθνική της ανεξαρτησία, διότι την παρέδωσε για λόγους οικονομικούς, λόγω του χρέους. Του χρέους εκείνου που δεν μπόρεσε η Βουλή ποτέ να ελέγξει, διότι όταν έφτιαξε με όλα τα κόμματα της Βουλής μια διακομματική επιτροπή, που ήταν η Επιτροπή Ελέγχου του Δημοσίου Χρέους, αυτή η επιτροπή μετά το δημοψήφισμα, ξέρετε ότι η πρώτη μέρημνα της κυβέρνησης δυστυχώς του ΣΥΡΙΖΑ ήταν να την καταργήσει, ώστε να μην ξέρουμε αυτό που ο κάθε Έλληνας όταν του έρθει από την τράπεζα, χρωστάς τόσα, λέει, για να δούμε ρε παιδιά, τόσα χρωστάω ή μήπως είναι άλλα, για να δούμε. Αυτό λοιπόν δεν το έχουμε. Το δεύτερο όμως είναι ότι έχουμε πάει στα 400 δισεκατομμύρια το δημόσιο χρέος, στα 300 δισεκατομμύρια, όχι εκατομμύρια, το ιδιωτικό χρέος, και αν βάλεις και τα ελλείμματα ανεβαίνουμε στα 900, που σημαίνει ότι πλησιάζουμε στο 1 τρισεκατομμύριο. Τι κάνουμε γι' αυτό? Πρώτον, δεν έχουμε την εθνική μας ανεξαρτησία, διότι μας την έχουν αφαιρέσει με τα μνημόνια και με το μεγάλο ψεύδος που έχουν συμφωνήσει τα δύο μεγάλα κόμματα και το τρίτο, το ΠΑΣΟΚ δηλαδή, τα τρία κόμματα που έχουν ψηφίσει τα μνημόνια, που λένε τι, ότι πλέον δεν έχουμε τα μνημόνια από πάνω μας. Όταν ψηφίσαμε σαν Βουλή των Ελλήνων, λέω, 700 νόμους οι οποίοι μεταφέρουν ό,τι εμπεριείχαν τα μνημόνια στη νομική αποθήκη της χώρας, καταλαβαίνετε ότι τα μνημόνια λειτουργούν και λειτουργούν κανονικά. Η μόνη περίπτωση που έχουμε, όπου έχουμε μια αποδέσμευση, είναι λόγω του κορονοϊού, που έγινε για όλες τις χώρες και έγινε και για την Ελλάδα, μια χαλάρωση στα δημοσιονομικά.
Όλα αυτά λοιπόν έχουν περάσει στον ελληνικό λαό που νομίζει ότι αυτή τη στιγμή δεν έχουμε μνημόνια. Όχι όλοι, αλλά η πλειοψηφία το πιστεύει αυτό. Και έτσι προχωρούμε. Να σας πω όμως ότι έχουμε με στοιχεία του, του ΑΕΔ το Φεβρουάριο 1.070.000 ανέργους. Και ένα δεύτερο στοιχείο, το οποίο είναι ποιοτικό μέσα σε αυτό το στοιχείο, είναι ότι από αυτούς τους 1.070.000 ανέργους, το επίδομα ανεργίας το παίρνουν 96.000, και παράλληλα ακούω μία συζήτηση και από τα δύο κόμματα που διεκδικούν σαν πρώτο και δεύτερο την κυβέρνηση, να λένε ότι δυστυχώς, λέει, επιδοτούμε την ανεργία. Και λέω, πώς την επιδοτούμε όταν από το 1.070.000 οι 90.000 επιδοτούνται μόνο με το επίδομα ανεργίας? Και γιατί λέμε αυτά τα ψεύδη, τι θέλουν να, τι έχουν στήσει και θέλουν να επιβάλλουν στον ελληνικό λαό? 600.000 είναι οι νέοι που έχουν μεταναστεύσει, και αυτή τη στιγμή 600 με 700.000 είναι τα κόκκινα δάνεια που ελπίζω να συζητήσουμε παρακάτω, που από αυτά τα 300.000 είναι την πρώτη κατοικία, και έχουμε και τους ηλεκτρονικούς πληστηριασμούς για να μην μπορεί κανείς να αντιδράσει με το ιδιώνυμο που έγινε δυστυχώς στα χρόνια της διακυβέρνησης από το ΣΥΡΙΖΑ και που το εκμεταλλεύεται άριστα η κυβέρνηση Μητσοτάκη. Και έχουμε και αυτά τα πράγματα μπροστά μας. Τα συζητάμε αυτά, κυρία Δουλγεράκη, και απευθύνω το ερώτημα όχι βέβαια σε εσάς αλλά στους ακροατές, και λέω ότι δεν το λέω μόνο για κριτική, είναι και κριτική, αλλά μήπως θα πρέπει κάποια στιγμή να μπουν αυτά τα θέματα στη συζήτηση και στις εκλογές και μετά. Εγώ άκουγα χθες την Διακαναλική και τον Πρωθυπουργό να λέει ότι, ξέρετε, ρυθμίζονται τα χρέη και τα δάνεια από φαντς με τον καλύτερο δυνατό τρόπο, γίνεται προσπάθεια, υπάρχει ο εξοδικαστικός συμβιβασμός, δεν τα λέω εγώ, οπότε με δείχνει να υπάρχει μια ανάσα σε αυτό που εσείς ή από τη δική σας την πλευρά ονομάζετε ως λέλαπα. Θέλω όμως να κάνω το ίδιο ερώτημα και στην κυρία Κορνηλία Μακρύ Μελισσανάκη, για εξοικονόμηση χώρου, ευκολίες του λόγου, σας λέω μόνο κυρία Μακρύ, εκτός αν επιθυμείτε κάτι άλλο, κυρία Μακρύ. Τι πρέπει να αλλάξει? Εγώ καταρχήν θα απαντήσω, ξεκινώντας αυτό, ότι γίνεται στη χώρα μας, ότι τα τελευταία 4 χρόνια επιχειρείται η μεγαλύτερη ανακατανομή πλούτου στη χώρα που έχει παρατηρηθεί τα τελευταία χρόνια. Και αυτό το αποδεικνύουν οι αριθμοί και όχι τα λόγια. Δηλαδή έχουμε μια αύξηση του ιδιωτικού χρέους γύρω στα 40 δις, έχουμε τη συρρήκνωση της μεσαίας τάξης, όταν μέσα σε ένα χρόνο το 22 καλείται μεσαία τάξη να πληρώσει 4,5 δις σε έμεσους φόρους και ουσιαστικά να ξεκινάει να ζει με πας φτώχειας, τα λεγόμενα πας, ξέρετε, που έχουν κάνει. 15 εταιρείες έχουν σε ένα χρόνο τζίρο 1 δις, μιλάμε για φοβερή συρρήκνωση για τους υπόλοιπους πολίτες. Τα μη εξυπηρετούμενα δάνεια φτάνουν στα 111 δις, και μια σειρά άλλα στοιχεία, όπως την τέταρτη χειρότερη θέση από τον ΩΣΑ, 7,5% μείωση του βασικού μισθού, που όλα αυτά καταλαβαίνετε ότι μειώνουν πάρα πολύ την αγοραστική δύναμη ενός πολύ μεσαίου νοικοκυριού. Αυτά, σε συνδυασμό με τη φοβερή σχροκέρδεια που παρατηρείται ταυτόχρονα, δηλαδή τα 10 δις απευθείας αναθέσεων που έγιναν την τετραετία με την Νέα Δημοκρατία, τα υπερκέρδη από τις 4 μεγάλες εταιρείες ενέργειας, μαζί με τα σκάνδαλα τα οποία έχουν ονοματεπώνυμο από στελέχη της κυβέρνησης, δηλαδή την κυρία Νικολάου, τον Μπάτση, τον Παπαθανασίου, το χάρισμα των χρεών τους, και όλα αυτά είναι πράγματα που έχουν φέρει, νομίζω, τον Έλληνα πολίτη σε ένα σημείο που να λέει μέχρι εδώ, και ότι θα πρέπει να πάμε στην επόμενη μέρα. Εμείς έχουμε προτάσει για όλα αυτά, και μάλιστα συμπυκνωμένα, γιατί δεν μπορώ να τις πω όλες, θα πω ότι έχουμε αύξηση μισθών, μείωση τιμών, ρύθμιση χρεών και ένα ισχυρό και δίκαιο κοινωνικό κράτος, γιατί όλα αυτά δυστυχώς συνδυάζονται και με ένα ξύλωμα του κοινωνικού κράτους πόντο-πόντο, έτσι, το οποίο σε συνδυασμό με την ακρίβεια και την εσχροκέρδεια κάνουν μια αβίωτη και ανυπόφορη πραγματικότητα για τον πολίτη. Άκουσα εδώ τον κύριο Κριτσοτάκη να λέει, και έτσι, δηλαδή, δύο φορές αναφέρθηκε στο ΣΥΡΙΖΑ περισσότερο από ότι στη Νέα Δημοκρατία. Θα ήθελα όμως τη δική τους πρόταση. Καλή είναι η κριτική. Για όλα αυτά.
Λοιπόν, εγώ ήθελα να πω ότι δεν. Σας έθεσε το ερώτημα η κυρία Μακρύ, όχι εγώ, ναι, ναι. Οπότε απαντάτε. Εγώ θα ήθελα να πω το εξής. Τα κόκκινα δάνεια είναι κάτι που είναι διαχρονικό. Επειδή ακούω και μια παραφιλολογία, γιατί δεν είναι φιλολογία, ότι κοιτάξτε, υπάρχουν και οι μπαταχτσίδες. Χρησιμοποιούν μια ωραία τουρκική λέξη. Θα σας πω το εξής. 4,5% ήταν τα κόκκινα δάνεια πριν από το πρώτο μνημόνιο. Και εκτοξεύθησαν εκεί που είναι σήμερα, τα είπε η κυρία Μακρύ πολύ σωστά μάλιστα. Και ο λόγος είναι ότι με τα τρία μνημόνια έγινε η κατάρρευση κυρίως της μεσαίας τάξης, αλλά οπωσδήποτε φυσικά και του εισοδήματος του μισθωτού, είτε ήταν στο δημόσιο είτε ήταν στον ιδιωτικό τομέα. Η πλειοψηφία δηλαδή του ελληνικού λαού τα πληρώνει αυτά, δεν είναι μπαταχτσίδες λοιπόν. Και από την άλλη πλευρά βλέπετε ότι τα funds που τα έφτιαξαν οι τράπεζες έρχονται σήμερα και λένε ότι αγοράζουμε και αγοράζουν από 3 έως 10% της αξίας των σπιτιών κυρίως, γιατί δεν είναι μόνο σπίτια, είναι και επιχειρήσεις, να ξέρετε. Και έρχονται και μας λένε ότι αυτή είναι η προοπτική. Αυτή η προοπτική δεν μπορεί να αλλάξει. Κουβέντιαζα προχτές με έναν, επειδή ξέρετε ότι προέρχομαι από το ΣΥΡΙΖΑ, 4 φορές είχα εκλεχτεί βουλευτής του εδώ στο νομό Ηρακλείου, αυτά γνωστά είναι. Έχω λοιπόν επαφές με ανθρώπους, μου έλεγε λοιπόν ότι να συνεργαστούμε. Να δούμε τι θα κάνουμε. Και η απάντηση μου ήταν βεβαίως να συνεργαστούμε. Αλλά για πέστε μου, τι θα κάνουμε, ας πούμε, με τους ηλεκτρονικούς πληστηριασμούς που εσείς ψηφίσατε και τώρα εμείς λέμε ότι πρέπει να καταργηθούν. Μπορούμε να συνεργαστούμε σε αυτό για να ξεκινήσουμε μια συζήτηση? Όχι, λέει, δεν μπορούμε, γιατί αυτά είναι δεδομένα. Όταν αυτά λοιπόν είναι δεδομένα και κάποιοι τα έχουν καταστήσει δεδομένα, δεν τα έκανε μόνο η Νέα Δημοκρατία δυστυχώς. Εγώ δεν θα ήθελα να τα είχε κάνει και ο ΣΥΡΙΖΑ, όμως τα έχει κάνει. Δεν μπορώ να μην κάνω κριτική. Προηγουμένως είχα τον κύριο Μανουράκη, σας άκουγα όταν ερχόμουν με το αυτοκίνητο, που είπε ότι δεν μου άρεσε, λέει, η διακυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ τα δύο πρώτα χρόνια και μου άρεσε μετά. Δεν του άρεσε δηλαδή όταν ο λαός ήταν ξεσηκωμένος, όταν είχαμε το 61,3%, ένα μεγάλο ποσοστό που ήταν όχι στα μνημόνια. Αυτή ήταν η απάντηση του ελληνικού λαού στο δημοψήφισμα. Δεν ήταν ούτε για την Ευρώπη, ούτε για το ευρώ, ούτε, αλλά έλεγε όχι στα μνημόνια, όχι στην δανειακή σύμβαση, όχι στην εξάρτηση δηλαδή. Και τι έγινε μετά? Και τώρα λέω ότι εγώ με τον ΣΥΡΙΖΑ εκείνον ο οποίος γιατί να του άρεσε η θέση του κυρίου Βαρουφάκη, γιατί ξέρετε, ναι, ότι είναι το επίκεντρο της πολιτικής κουβέντας η δική του η στάση εντός της κυβέρνησης του ΣΥΡΙΖΑ, ναι, κύριε Κριτσοτάκη. Εδώ όμως νομίζω ότι κάποιοι πρέπει να συγκρατήσουν όχι αυτά που λέγονται αλλά αυτά που έγιναν. Ο κύριος Βαρουφάκης ήταν εκείνος ο οποίος άφησε την υπουργική καρέκλα και την ιδιότητα του βουλευτή, με ό,τι αυτό συνεπάγεται, και έφυγε. Ενώ κάποιος άλλος πήγε και υπέγραψε γονατιστός και υπήρχαν άλλες λύσεις παρά το ότι λένε, μα δεν υπήρχε, δεν γινόταν αλλιώς. Το Τίνα δηλαδή που έλεγε παλιά ο κύριος Τσίπρας ότι εμείς δεν θα το κάνουμε, είναι αυτό ακριβώς που έκανε, και αυτό που κατηγόρησε τους άλλους είναι κάτι το οποίο όχι μόνο δεν κατηγορεί τον εαυτό του που το επανέλαβε, αλλά λέει ότι και πολύ καλά το έκανα. Λοιπόν, αυτά τα ξέρουμε, αυτά τα λέμε, και θα σας έλεγα κάτι ακόμα. Δυστυχώς τα τελευταία 6 χρόνια, δηλαδή όχι μόνο στην διαχείριση από την κυβέρνηση Μητσοτάκη, είχαμε 7,5 δισεκατομμύρια, πώς το λένε, επενδύσεις. Από αυτές τις επενδύσεις όμως, τα 5 δις έχουν πάει, 5 και κάτι δηλαδή, έχουν πάει στο real estate. Και για το real estate, δηλαδή για τα σπίτια και για αυτά που πάνε να πουληθούν, τέλος πάντων, με αυτόν τον τρόπο που σας έλεγα πριν και που έλεγα ότι αυτό δεν συζητείται σήμερα, είναι τα funds, οι τράπεζες και οι υπόλοιποι που κάνουν αυτό το πάρτι. Εδώ λοιπόν έχουμε μια συνεργασία των δύο, και του ΣΥΡΙΖΑ και της Νέας Δημοκρατίας, παρά το ότι ο ένας κατηγορεί τον άλλον, και νομίζω ότι στα περισσότερα, στο 80% έχουν δίκιο και οι δύο. Ό,τι κατηγορεί ο ένας τον άλλο ισχύει. Μόνο που ό,τι κατηγορεί ο ένας τον άλλο που ισχύει είναι εις βάρος του ελληνικού λαού, και ο ελληνικός λαός είναι στη μέση, είναι αυτός που τρώει τις καρπαζιές καθημερινά και από τους δύο. Το παιχνίδι έτσι όπως παίζεται είναι για να ξεχαστεί το ότι και οι δύο είναι εναντίον, και να βάλουν τον ελληνικό λαό να διαλέγει τον έναν ή τον άλλο. Αυτό το παιχνίδι πρέπει να σταματήσει, και θα σας έλεγα το εξής. Από πολύ παλιά θυμάμαι ότι έλεγε ο Ανδρέας Παπανδρέου ότι είμαστε μια χώρα που καταναλώνει περισσότερα από όσα παράγει και αυτό δημιουργεί το χρέος. Αυτό ήταν αλήθεια. Το θέμα είναι ότι κανείς δεν έκανε, ούτε ο ίδιος που το είπε, κάτι διαφορετικό. Να αυξήσει δηλαδή την παραγωγική βάση για να μην καταναλώνουμε αυτά που δεν παράγουμε και να δημιουργούμε χρέος.
Περί αυτού λοιπόν πρόκειται και εκεί είναι η διαφορά. Δεν είναι η διαφορά στον Βαρουφάκη, στον Τζίπρα, στον Μητσοτάκη, που είναι πρόσωπα που έρχονται και παρέρχονται. Είναι στις πολιτικές που ζούμε και είμαστε σε μια χώρα που σας είπα αυτό το χρέος που έχουμε. Έχουμε τη δυνατότητα να αλλάξουμε αυτό το μοντέλο, να πάμε σε εκείνο το παραγωγικό μοντέλο. Όντως, θέλω να μου απαντήσει η κυρία Μακρύ. Γιατί πρέπει να έχει το χρόνο της. Ναι, βεβαίως. Ναι. Εγώ καταρχήν να ξεκινήσω να πω ότι πρόταση για το τι θα κάνετε δεν άκουσα. Δηλαδή, σε ό,τι αφορά ήταν μια διαπίστωση και μια κριτική περί των κόκκινων δανείων που θέλω να βάλω δύο ερωτήματα. Όσο ήμασταν εμείς σε διακυβέρνηση... Γιατί δεν λέτε εσείς τι θα κάνετε αυτό, σε αυτό, ακριβώς, γιατί αυτό δεν θέλω να πω, αυτό θέλω να πω τώρα. Είχαμε πληστηριασμούς αυτό θέλω να πω, και έχουμε ακόμα. Αυτό θέλω να πω. Η Νέα Δημοκρατία το 2020 έφερε τον πτωχευτικό νόμο που ουσιαστικά κατέργησε τον νόμο Κατσέλη Σταθάκη που είχε βγει το 2015 και προέβλεπε υποχρεωτική πρόταση ρύθμισης από τον πιστωτή προς τον πολίτη για οποιαδήποτε πράξη στα φαντς και ουσιαστικά, και εδώ το καλό να δω αν υπήρχε ένας πληστηριασμός χαμηλό, δηλαδή κάτω από 300.000 σε ανθρώπους που ήταν η πρώτη κατοικία. Εμείς προσπαθήσαμε και προστατεύσαμε την πρώτη κατοικία και τα χαμηλόμιστα, τα χαμηλότοκα δάνεια, σε αντίθεση με τη Νέα Δημοκρατία που πήγε και παρέβλεψε αυτό το νόμο, γύρισε στο νόμο του 2003 που δεν προέβλεπε καμία προστασία για τον καταναλωτή που είχε το δάνειο, και γι' αυτό είχαμε όλη αυτή την εξέλιξη που είχαμε. Τώρα, σε ό,τι αφορά την πρότασή μας, που είναι πάρα πολύ συγκεκριμένη και έχει τρεις άξονες. Η πρώτη λέει ότι καμιά άμεσα την επόμενη μέρα που θα αναλάβουμε κυβέρνηση, κανένας πληστηριασμός σε κατοικίες κάτω από 300.000, σε δάνεια κάτω από, αξίας κάτω από 300.000 ευρώ, και ρύθμιση του χρέους ή εξοδικαστικά. Και μάλιστα είναι η ρύθμιση οφειλής άμεσα με μεγάλη διαγραφή χρέους μέχρι 40-60% σε μια διάρκεια αποπληρωμής 5 με 10 χρόνια και με κρατική επιδότηση δόσεων έως 50% με εισοδηματικά και κοινωνικά κριτήρια. Και η δεύτερη είναι η ρύθμιση οφειλής μακροχρόνια που φτάνει μέχρι τα 35, από 10 μέχρι 35 χρόνια, με χαμηλές δόσεις μέχρι τα 3 δέκατα του εισοδήματος και ένα σταθερό επιτόκιο γύρω στο 2%. Εκεί θα πρέπει να καταβληθεί το 100% της αξίας ακινήτων. Μέχρι τότε κανένας πληστηριασμός. Αυτά σε ό,τι αφορά την ρύθμιση των κόκκινων δανείων. Μία νοτελεία και από τους δύο. Θα πρέπει πάρετε μισό λεπτό. Θα πάρετε το λόγο αμέσως μετά τα διαφημιστικά μηνύματα, γιατί πρέπει να είμαι και εγώ εντάξει με τη ροή του προγράμματος. Και αμέσως μετά απαντάτε, γιατί όπως είπε και η κυρία Μακρύ, συγκεκριμένη η δική σας η πρόταση του Μέρα 25 σε ό,τι έχει να κάνει με τα κόκκινα δάνεια ήταν το θέμα το οποίο θέσατε από την πρώτη στιγμή που πήρατε το λόγο. Ήμασταν στους πληστηριασμούς. Κύριε Κριτσοτάκη, είπατε ότι θέλετε να δώσετε δύο διευκρινήσεις παραπάνω σε ό,τι έχει να κάνει με τους πληστηριασμούς και βάσει τα όσα είπε πριν από λίγο η κυρία Μακρύ. Το βασικό που θέλω να πω είναι, και το λέω παντού, δεν το λέω σήμερα που είμαστε εδώ με την κυρία Μακρύ, ότι οι προεκλογικές περιόδοι μοιάζουν με την Πρωταπριλιά. Ότι τα προγράμματα κυρίως των κομμάτων που θέλουν να κυβερνήσουν έχουν μια τεράστια απόσταση από το προεκλογικό με το μετεκλογικό. Οι αντιπολιτεύσεις στην Ελλάδα τα λένε καλά, οι κυβερνήσεις κάνουν άλλα. Και αυτό δεν το λέω για την σημερινή ή για την προηγούμενη, αλλά για όλες τις κυβερνήσεις. Και είναι πολλοί που μας είπαν ότι τότε που κρατήσαμε τη στάση να φύγουμε, δηλαδή όταν ψηφίστηκε το τρίτο μνημόνιο, μας είπαν ότι αυτό ήταν έκπληξη, διότι δεν το περιμέναμε, δεν υπήρχε. Τώρα, είπε η κυρία Μακρύ ότι δεν υπήρχαν πληστηριασμοί στην περίοδο διακυβέρνησης του ΣΥΡΙΖΑ. Εγώ σας λέω, ναι, και πρώτης κατοικίας και οτιδήποτε άλλο. Σας λέω λοιπόν ότι η πραγματικότητα είναι διαφορετική, και μάλιστα υπήρχε και μια μεγάλη κόντρα και μια φιλολογία για το ότι πώς δεν βλέπετε την πραγματικότητα αυτή που καταδικάζαμε όλοι μαζί ως αντιπολίτευση και που δεν έγινε μετά. Εγώ λοιπόν θα σας πω, αντί να λέμε τώρα τι λέει, τι δεν έκανε ο ένας, τι δεν έκανε ο άλλος, τι θα κάνουμε εμείς. Το Μέρα 25 είναι το μόνο κόμμα που έχει καταθέσει στη Βουλή ένα σχέδιο για την πραγματική προστασία της πρώτης κατοικίας, την πραγματική όμως, όχι εικονικά, όχι παραλυκιστικά. Και λέμε, έχει και ονομασία αυτό, είναι το σχέδιο Οδυσσέας.
Λέμε δημόσια διαχείριση των κόκκινων δανείων, όχι δηλαδή σε funds και σε τράπεζες. Λέμε επίσης ότι εγγυημένη στέγη για όλες και για όλους, και αυτό μπορούμε να το εξηγήσουμε. Και λέμε και άμεσο σταμάτημα των ηλεκτρονικών πληστηριασμών, που είναι ένα χτύπημα. Δηλαδή, τι έκανε με τη μέθοδο του ιδιονύμου. Ότι δηλαδή το έχει κάνει ιδιώνυμο αδίκημα το να πας να συμπαρασταθείς σε εκείνον που εκπληστηριάζεται η πρώτη κατοικία του σπίτι του. Αυτό που είπε η κυρία Μακρύ, ότι εμείς αυτό θα υπερασπιστούμε, έχουν φροντίσει να μην μπορούμε να το υπερασπιστούμε ως κοινωνία, ως λαός, με τον νόμο που ψήφισαν. Έχουμε λοιπόν συγκεκριμένα πράγματα. Κατάργηση του σχεδίου Ηρακλής που έκανε η κυβέρνηση Μητσοτάκη και να αντικατασταθεί με το σχέδιο που σας είπα, το Οδυσσέας. Το δεύτερο, και σας είπα και τι θα κάνει γενικώς. Το δεύτερο που θέλουμε να πούμε είναι ότι ιδρύεται μια δημόσια επιχείρηση διαχείρισης κόκκινων δανείων, η οποία όμως είναι δημόσια. Δεν είναι κάποιοι ιδιώτες όπως κάνουν τώρα. Σταματούν οι κατασχέσεις, οι πληστηριασμοί και οι εξώσεις, γιατί έχουμε και αυτά. Και είδατε την είδηση, εσείς το ξέρετε, μια και είστε στις ειδήσεις, είναι η δουλειά σας. Τον άνθρωπο αυτόν που έβγαλαν έξω. Και δεν το παραδέχονται, καμία κυβέρνηση δεν παραδέχεται αυτά που κάνει. Προβλέπεται επίσης για νέο κούρεμα των χρεών των μικρομεσαίων και των φτωχότερων λαϊκών στρωμάτων. Πάμε στο να μπει φρένο στην άνοδο των τιμών και την ίδρυση οργανισμού κοινωνικής κατοικίας που θα παρέχει κατοικίες σε κοινωνικά ευάλωτες ομάδες. Και κλείνω λέγοντας για την ενεργειακή αναβάθμιση, κάτι που έχει σχέση, γιατί είναι μερικοί που θα μας πούνε δεν έχει σχέση αυτό τώρα με αυτά που λέμε. Για όσους και για όσες τη χρειάζονται περισσότερο και όχι για όσους. Κύριε Κριτσοτάκη, κυρία Μακρύ, κύριε Κριτσοτάκη, ξεκινάω από εσάς. Εάν κάποιος σας έλεγε αυτή την ώρα ότι μα με βάση αυτά που λέτε, σε ό,τι έχει να κάνει με την προστασία της πρώτης κατοικίας, σε ό,τι έχει να κάνει με τους ηλεκτρονικούς πληστηριασμούς κλπ., που φαίνεται ότι έχετε εσείς τις δικές σας τις προτάσεις και ο ΣΥΡΙΖΑ τις δικές του τις προτάσεις, ίσως να ήταν ένα βήμα για να υπάρξει συνεργασία μεταξύ Μέρα 25 και ΣΥΡΙΖΑ. Κοιτάξτε, αν απαντήσω συνολικά και πω όχι, δεν υπάρχει, είναι πολλοί που θα πούνε μα εσείς θέλετε απλή αναλογική, αλλά δεν θέλετε μετά να κάνετε συνεργασίες. Αλλά επειδή η απλή αναλογική ευνοεί τις συνεργασίες, είστε ανακόλουθοι. Θα σας πω λοιπόν το εξής. Η απλή αναλογική δεν είναι πολιτική. Είναι το σύστημα που μετράει ίσα την ψήφο όλων των ψηφοφόρων σε όποια χώρα και γίνεται. Άρα το θέλουμε και στην Ελλάδα. Το δεύτερο, άρα δηλαδή δεν είναι υποχρεωτικές οι συνεργασίες. Είμαστε όμως υπέρ των συνεργασιών. Αλλά βάζουμε πάντοτε σε αυτό το κλάσμα έναν παρονομαστή. Ο παρονομαστής είναι να είναι προς όφελος του ελληνικού λαού. Να συνεργαστούμε δηλαδή για να κάνουμε τα μνημόνια, να τα ψηφίσουμε ή να τα τηρήσουμε, να τα εφαρμόσουμε δηλαδή κτλ. Όχι. Αν όμως πηγαίναμε και μας λέγανε ότι αύριο είναι η κυβέρνηση το τάδε κόμμα, δεν θα πω τώρα ο ΣΥΡΙΖΑ ή το ΠΑΣΟΚ ή η Νέα Δημοκρατία, και έλεγε πάμε να καταργήσουμε τους ηλεκτρονικούς πληστηριασμούς ώστε να υπάρχει μια δυνατότητα της ελληνικής κοινωνίας όταν θέλει να αντιδράσει, να αντιδράσει στα πλαίσια της δημοκρατίας, γιατί αυτό είναι η δημοκρατία. Δημοκρατία δεν είναι είμαστε στην Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλιώς δεν είμαστε δημοκρατία. Εκεί λοιπόν λέμε, θα λέγαμε ναι. Αλλά η απάντηση γνωρίζουμε ποια είναι, διότι είναι τετελεσμένα, υπογεγραμμένα, εφαρμοσμένα και από τη Νέα Δημοκρατία και από το ΣΥΡΙΖΑ και από το ΠΑΣΟΚ. Εκεί λοιπόν εμείς λέμε ότι δεν θα κάνουμε αυτό το πράγμα για να κερδίσουμε κάποιες συνεργασίες, κάποιες θέσεις. Δεν είναι αυτό το ζητούμενο για μας. Εμείς δεν φύγαμε από το ΣΥΡΙΖΑ μη ψηφίζοντας το νεοφιλελεύθερο τρίτο μνημόνιο για να κάνουμε μια επιστροφή και να το ξανακάνουμε δεν ξέρω γιατί. Εμείς λοιπόν λέμε πολύ διαφορετικά πράγματα. Αυτή είναι η απάντηση. Κυρία Μακρύ. Λοιπόν, εμένα η θέση μου είναι ότι οι συνεργασίες γίνονται βάσει προγραμματικών. Θέση μου και η θέση του ΣΥΡΙΖΑ είναι ότι οι συνεργασίες γίνονται βάσει προγραμματικών συγκλήσεων. Και αυτές οι προγραμματικές συγκλήσεις για μας ένα στόχο έχουν, την ανάταξη της οικονομίας και τη βελτίωση του Έλληνα, της καθημερινότητας του Έλληνα πολίτη. Πάνω εκεί λοιπόν καλούμε τα κόμματα. Δεν είναι θέμα ούτε προσωπικών, ούτε προσωπικότητων, ούτε προσωπικών διαφορών, ούτε τίποτα. Το κάθε κόμμα έχει το πρόγραμμά του. Όταν το πρόγραμμα είναι προς μια κατεύθυνση εξυγίανσης οικονομίας προς όφελος του Έλληνα πολίτη, εκεί πάνω καλείται το κάθε κόμμα να αποφασίσει και να πάρει την ευθύνη του, γιατί έτσι είναι, όπως το είπε ο κ. Κριτσοτάκης, όταν ψηφίζει την απλή αναλογική. Απλή αναλογική είναι σύστημα συνεργασιών. Τελεία. Όχι, δεν είναι σύστημα συνεργασιών. Είναι σύστημα συνεργασιών. Με την απλή αναλογική θέλεις κυβερνήσεις συνεργασίας. Αλλιώς θα έχεις ακυβερνησία. Όταν λοιπόν ένα κόμμα ψηφίζει την απλή αναλογική, πρέπει να πάρει και την ευθύνη του απέναντι στον Έλληνα πολίτη, αν θέλει να έχει κυβερνήσεις συνεργασίας ή θα αφήσει, ας πούμε,
με τη Νέα Δημοκρατία άλλα 4 χρόνια να αλλάξει και το σύστημα το, το εκλογικό ή να κυβερνήσει άλλα 4 χρόνια με αυτή την πολιτική. Για μας αυτό είναι ξεκάθαρο. Έχεις προγραμματικές συγκλήσεις βάσει προγράμματος στην οικονομία, στο κοινωνικό κράτος, στην καθημερινότητα των πολιτών και εκεί πάνω έρχεσαι να συζητήσεις χωρίς αγγυλώσεις και χωρίς τίποτε άλλο. Προγραμματική σύγκληση είχε γίνει όταν ψηφίστηκε τον Αύγουστο του 2015 το τρίτο μνημόνιο. 202 βουλευτές, προγραμματικά με πρόγραμμα δηλαδή τον νεοφιλελευθερισμό των μνημονίων, ψήφισαν το τρίτο μνημόνιο και ήταν τα κόμματα του ΣΥΡΙΖΑ, της Νέας Δημοκρατίας, του ΠΑΣΟΚ και του Ποταμιού. Ποια ήταν, κύριε Κριτσοτάκη, δεν ξέρω. Αν θέλετε, αλλά μας εσείς, πείτε, ποια ήταν, λοιπόν, να βγούμε εκτός Ευρώπης και να γυρίσουμε στη δραχμή. Το θέμα και είναι. Τι θα παθαίνατε εσείς, έχετε ζήσει και με τη δραχμή και δεν είχατε πάθει κάτι. Όχι, σε εκείνη την περίπτωση θα ήταν καταστροφή για τη χώρα. Το θέμα δεν είναι να κάνεις μια διαπίστωση. Το θέμα είναι να δεις τι προοπτική έχεις. Εγώ δεν κάνω διαπίστωση. Εγώ σας είπα ότι προγραμματική σύγκριση. Ωραία, να μας πείτε εσείς τι θα γινότανε. Αν δεν γινόταν αυτό, αυτό θα προσπαθείτε ήθελα να την ξεχάσετε υψώνοντας τη φωνή. Και σας λέω ότι όλοι όσο και αν υψώνεται τη φωνή, θα ακουστεί η άλλη φωνή, πιστεύετε, η οποία μιλάει χαμηλόφωνα, αλλά μιλάει πολύ τετράγωνα. Και λέει ότι ψηφίσατε το τρίτο μνημόνιο μαζί με τη Νέα Δημοκρατία, διαμαρτύρεστε για την εφαρμογή. Πιστεύετε, κύριε Κρυσοτάκη και κυρία Μακρύ, ο καθένας από εσάς, ένα λεπτό σας παρακαλώ πάρα πολύ. Εάν πιστεύετε, ρωτάω κυρία Μακρύ, ότι όλοι εμείς οι πολίτες έχουμε κατασταλάξει ακούγοντάς σας μέχρι στιγμής για το τι τελικά θα επιλέξουμε 21 του Μάη. Εγώ, κύριε Δουλγεράκη, είναι από τις λίγες εκλογές, οι εκλογικές αναμετρήσεις, που το ποσοστό των αναποφάσεων στις δημοσκοπήσεις φαίνεται ακόμη και την τελευταία εβδομάδα να είναι της τάξης του 16-18%. Εγώ θα βάλω ένα ερωτηματικό αν η αναποφάσιστη είναι αναποφάσιστη ή αδιευκρίνηστη ψήφος. Και αυτό το λέω γιατί ο κόσμος στις δημοσκοπήσεις, από ό,τι λένε οι ίδιοι οι δημοσκόποι, δεν απαντάνε, έχουν μια καχυποψία. Το ποσοστό ειδικά των αριστερών ψηφοφόρων αρνείται να απαντήσει, τρολάρει ακόμη και όλες στις δημοσκοπήσεις που γίνονται, και νομίζω ότι Κυριακή κοντή γιορτή, που λέω και εγώ, εμάς οι δημοσκοπήσεις από τον κόσμο, την κοινωνία που είμαστε κάθε μέρα έξω, είναι τελείως διαφορετική η εικόνα από αυτή που φαίνεται. Και βέβαια αυτό που έχει επισημανθεί πάρα πολλές φορές είναι ότι την τελευταία εβδομάδα, ακόμη και την τελευταία μέρα, ένα 10% των πολιτών αποφασίζει την ημέρα των εκλογών, αυτό είναι δεδομένο, αλλά ειδικά οι αριστεροί ψηφοφόροι έχουν μια εκθετική αύξηση στο τι θα ψηφίσουν τις τελευταίες μέρες. Και νομίζω ότι αυτό είναι πάρα πολύ βασικό. Κύριε Κριτσοτάκη, σας ευχαριστώ. Τι θα ψηφίσει ο κόσμος θα το δούμε, ξέρετε, όχι από τις δημοσκοπήσεις, αλλά την Κυριακή, η Κυριακή κοντή γιορτή. Το θέμα, ξέρετε ποιο είναι, ότι αυτή τη στιγμή, αν όντως οι δημοσκοπήσεις έχουν δίκιο και προηγεί τη Νέα Δημοκρατία, είναι ένα ερώτημα το οποίο είναι αμήλικτο και είναι και πολύ σκληρό, που για μένα έχει μια απάντηση. Η απάντηση είναι ότι όταν ψηφίστηκαν τα μνημόνια, ειδικά το τρίτο μνημόνιο, και όταν έγινε αυτή η ευρύτερη προγραμματική συμφωνία στη βάση του μνημονίου και του νεοφιλελεύθερου προγράμματος, τότε δόθηκε το γήπεδο στη Νέα Δημοκρατία, και αυτό είναι που την κάνει σήμερα, ενώ έχει κάνει όλα αυτά που καταμαρτυρούμε όλοι, και η κυρία Μακρύ, ο ΣΥΡΙΖΑ δηλαδή. Βλέπετε ότι είναι αυτή τη στιγμή, αν όχι πρώτη, είναι πολύ κοντά στο να είναι πρώτη. Εγώ δεν θέλω να κάνω τέτοιου είδους προβλέψεις, δεν είμαι δημοσκόπος. Πάντως το 15% που είναι αναποφάσιστοι, θα σας έλεγα ότι και οι υπόλοιποι άνθρωποι είναι αναποφάσιστοι, ακόμα και εκείνοι που λένε θα ψηφίσω αυτό και το κάνουν καρφωτό. Γιατί τους έχουν βάλει σε ένα δίλημα όπου δεν διαλέγουν αυτό που είναι η απάντηση, αλλά διαλέγουν από αυτό που τους αφήνουν να μπορούν να διαλέξουν, δυστυχώς, μέσα από αυτό το φάσκιωμα που έχουν κάνει από τις πολιτικές της Ευρωπαϊκής Ένωσης, των μνημονίων δηλαδή και των υπόλοιπων. Δυστυχώς φοβάμαι ότι θα έχουμε αυτό που ακούγεται, τον δεύτερο ορίζοντα δηλαδή των πραγμάτων μετά τις εκλογές, όχι μια συνεργασία του τάδε με τον τάδε από αυτά που λένε, αλλά μια ευρύτερη συνεργασία που θα λέει στο όνομα της συνεκμετάλλευσης του Αιγαίου και μπροστά στον κίνδυνο της Τουρκίας και στην απάντηση που πρέπει να δώσουμε, θα έχουμε κυβερνήσεις εθνικής ενότητας που θα είναι εις βάρος του έθνους και του λαού. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και τους δύο που ήσασταν εδώ στο στούντιο του 984, και εσάς, κυρία Μακρύ, και εσάς, κύριε Κριτσοτάκη. Σας ευχαριστώ. Καλημέρα σας. Καλή σας μέρα.